Δεν ξέρω για εσάς, αλλά μια σούπα βελουτέ λαχανικών είναι ό,τι καλύτερο για αυτόν τον καιρό. Είναι πεντανόστιμη, είναι δυναμωτική και νηστίσιμη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα να τσιγαρίσουμε το κρεμμύδι, οπότε θα το κόψω. Το κρεμμύδι δεν χρειάζεται να το ψιλοκόψουμε, έτσι σε χοντρά κομμάτια. Θέλω αυτή τη σούπα να την κάνετε, ειδικά τώρα που κρυώνει ο καιρός, είναι ό,τι πρέπει. Πολύ ωραία. Κατσαρόλα πάνω στην εστία και θα χρειαστώ λίγο λάδι. Θα ρίξω 2 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Ωραία, ρίχνω τα κρεμμύδια για να τα σοτάρω. Θα τα σοτάρω για περίπου 2 λεπτά. Χαμηλώνω τη φωτιά μου και όση ώρα περιμένουμε εδώ το κρεμμυδάκι, πάμε να κόψουμε τα καρότα. Θα χρειαστώ 4 καρότα μικρά. Αν τα καρότα σας είναι μεγάλα θα βάλετε 3. Οπότε θα τα κόψω σε ροδέλες. Ρίχνω και τα καρότα μου. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Συνεχίζω να κόψω τα πράσα μου. Και τα πράσα μου μέσα. Εδώ θέλω να επιμείνετε λίγο έτσι για να μας βγάλει τη γλυκάδα το πράσο. Για αυτή την αναλογία της σούπας θα χρειαστούμε 2 πατάτες. Πολύ ωραία. Και οι πατάτες μέσα. Ήδη έχει ξεκινήσει και αναδύουν τα αρώματα στο στούντιο. Συνεχίζουμε έτσι, θα δίνουμε 2-3 βόλτες όλα τα υλικά μαζί, όλα τα λαχανικά. Σε αυτό το σημείο θα σβήσω με 750 γραμμάρια ζωμό λαχανικών. Εάν δεν θέλετε να βάλετε ζωμό λαχανικών, μπορείτε να βάλετε και νεράκι, έτσι. Από την ώρα που βράζει θα ρίξω μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα κλείσω το καπάκι και σε χαμηλή φωτιά θα βράσω για περίπου 25 λεπτά μέχρι να μαλακώσει τα λαχανικά. Έχουν περάσει 25 λεπτά. Τα λαχανικά μας έχουν μαλακώσει. Οπότε τώρα θα κλείσω τη φωτιά και θα αποσύρω. Και με ένα ραβδομπλέντερ θα πολτοποιήσω πάρα πολύ καλά τα λαχανικά μου. Πολύ ωραία, δεν το χρειαζόμαστε άλλο, θα το βάλω στα άπλυτα. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και τελειώνω ρίχνοντας 250 γραμμάρια ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος. Πολύ ωραία και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Και πάμε να σερβίρουμε. Κοιτάξτε εδώ σύσταση. Είναι απλά υπέροχη. Και πάμε να τελειώσουμε το πιάτο μας. Πιατάκι. Δείτε εδώ πόσο βελούδινη είναι, έτσι. Και φυσικά για να έχουμε την τραγανότητα από πάνω θα βάλω λίγα κρουτόν ολικής. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Λίγο φρέσκο μαϊντανό. Και τέλος 3-4 σταγόνες ελαιόλαδο από πάνω. Πολύ ωραία. Να τη φτιάξετε όλη αυτή τη δυναμωτική σούπα βελουτέ και πιστέψτε με ότι δεν θα έχετε δοκιμάσει καλύτερη. Θα πάρω ένα κουτάλι και πάμε να δοκιμάσουμε. Πραγματικά δεν μπορείς να σταματήσεις να τρως. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Να τη φτιάξετε και να μου πείτε τι πόες κάτω στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε στην επόμενη συνταγή. Γεια σας.